σας, παιδιά, είμαι ο Σάββας και σήμερα θα ξανακάνω ένα κόλπο με χαρτιά. Λοιπόν, πρώτα θα το κάνω και μετά θα σας εξηγήσω πώς γίνεται. Θα πάρω δύο τυχαία φύλλα, ό,τι να είναι τώρα. Δεν ξέρω εγώ, πάρω αυτό και αυτό, ξέρω εγώ τώρα. Και θα βάζω εγώ κάρτες εδώ και άμα είχα κάποιον τώρα θα με έλεγε κάπου stop, αλλά επειδή δεν έχω θα πω μόνος μου. Ξέρω εγώ τώρα με λέει stop. Θα πάρω τις κάρτες και θα αρχίσω να τις βάζω έτσι από πάνω. Δείτε. Οι δύο τελευταίες κάρτες ήταν ίδιες με αυτές τις δύο. Τώρα πώς γίνεται αυτό? Θέλω να τα μαζέψω. Αρχικά πρέπει να δούμε ποιες είναι οι δύο τελευταίες κάρτες. Ας πούμε είναι το 5 και το 3. Τις βλέπουμε και μετά ψάχνουμε να βρούμε το 5 και το 3, αλλά όχι άλλες. Λοιπόν, ένα άλλο πεντάρι εννοώ και ένα τριάρι. Ένα άλλο πεντάρι και ένα τριάρι. Και τώρα έχουμε εδώ τις κάρτες και λέμε τον άλλο να μας πει stop. Πείτε πως λέει εγώ stop. Και δείτε εδώ, είναι εδώ πέρα το 5 και εδώ το 3. Και τώρα αρχίζουμε να βάζουμε τις κάρτες έτσι. Και οι δύο τελευταίες κάρτες τις βάζουμε έτσι ανοιχτά. Όπα, ανάποδα. Ωραία. Αυτό. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το κόλπο. Πείτε στα comments αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο. Ξέρω τι να πω. Bye.